είναι να είμαστε αγαπημένοι, χωρίς πλημμύρες, να φτιαχτεί το ποτάμι και να κάνουμε ωραίες πολιτιστικές δράσεις. Οι ευχές μου είναι υγεία, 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 υγεία. Αγία Βασίλη, ευχές σου. Οι δικές μου ευχές είναι το 2024 να φέρει στον κόσμο χαρά, υγεία, ειρήνη και στη Ρώση μια παιδική χαρά και να ησυχάσουμε το ποτάμι. Γιάννη. Συμφωνώ με τον προλαλήσαντα. Υγεία, υγεία, υγεία και υγεία. Μέρη. Εγώ Λενάκη μου θέλω μόνο υγεία. Υγεία και αγάπη να έχει ο κόσμος. Αγάπη να αγαπάμε και να αγαπάμε τον κόσμο γενικά. Να έχουμε υγεία και να τη μεταδίδουμε την υγεία. Την αγάπη να μεταδίδουμε. Τέλεια. Χρυσάνθουλα. Αλληλεγγύη. Πίστη στο Θεό και να μας βοηθήσουν να φτιάξουμε λίγο την όαση που την αγαπάμε, γαμώτο.